καλούμε τον Δήμαρχο Καρπενησίου, Κακαβά Χρήστο. Συμπατριώτησες και συμπατριώτες, είμαστε εδώ γιατί μας το υποδεικνύει η συνείδησή μας. Δεν είμαστε εδώ για να διεκδικήσουμε δάφνες ή ότι είμαστε περισσότερο πατριώτες από ορισμένους άλλους. Ήρθαμε εδώ να ενώσουμε τη φωνή μας με τους θεσμούς και τους συλλόγους, να αντισταθούμε σε αυτό το εγχείρημα που πρόκειται να γίνει. Υπήρξε μια εξαγγελία από τον Πρωθυπουργό, βαρύνουσας σημασίας, αλλά χωρίς κάποια τελική μελέτη. Προφανώς θα υπήρχαν προμελέτες. Το ερώτημα και οι προβληματισμοί όλων μας είναι αν πραγματικά αυτή η εκτροπή θα λύσει το πρόβλημα της Αθήνας. Στην Αθήνα που ζουν τα αδέρφια μας, οι γονείς μας, τα παιδιά μας. Δεν είμαστε τρελοί. Απ' την άλλη όμως, αν δούμε τον Τρικελοπόταμο τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο, πραγματικά δεν έχει νερό για σπουργίτη. Όπως είπατε πολύ εύστοχα οι προλαλήσαντες, δεν έγιναν όλες οι απαραίτητες ενέργειες εξοικονόμησης νερού, επαναχρησιμοποίησης του νερού, αποκατάσταση ζημιών και ούτω καθεξής. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω, ήθελα να σας πω ότι είμαστε μαζί σας, ενώνουμε τις φωνές μας, όλοι μαζί, πρέπει να είμαστε ενωμένοι, θα νικήσουμε και πρέπει κάποια στιγμή οι ευθύνοντες να κοιτάξουν αντί να εκτρέψουν το νερό στην Αθήνα, μήπως εκτρέψουν τον κόσμο στην επαρχία. Και δεν θα πρέπει οι ορεινοί όγκοι να αντιμετωπίζουν αποκλειστικά και μόνο ως αποθήκες φυσικών πόρων. Σας ευχαριστώ πολύ. Είστε η δύναμή μας αυτή τη στιγμή. Μην ακούτε κανέναν που λέει ότι ο Εύρητος γίνεται για την Αθήνα. Ο Εύρητος δεν γίνεται για την Αθήνα. Ο Εύρητος γίνεται για τους εργολάβους. Γίνεται για αυτούς που μας έχουν κλέψει την ενέργεια. Για αυτούς που πληρώνουμε τους υπέροχους λογαριασμούς. Για αυτούς που μας φτωχοποιούν. Όχι, ο Εύρητος δεν γίνεται για την Αθήνα. Η Αθήνα θέλει την περιφέρεια ανέγκυχτη για να μπορεί να πάρει ανάσα. Κρατήστε γερά, είμαστε μαζί σας, όχι. Για μελέτες δεν υπάρχει καμία μελέτη, μόνο προμελέτη υπάρχει για τα προδιαγεγραμμένα εγκλήματα. Εμείς θα πούμε την τελευταία λέξη, κάτω το σχέδιο Εύρητος. Ζήτω ο αγώνας ο οποίος θα συνεχιστεί, θα κλιμακωθεί και λέμε κάτι. Ήδη η Επιτροπή Αγώνα σήμερα αισθάνεται μια δικαίωση γιατί είχε προαναγγείλει από τις 19 Νοέμβρη το συλλαλητήριο στον τελικό της στόχο. Δεν σταματάμε εδώ, έχουμε μηνύματα από όλη την Ελλάδα, από όλη την Ευρυτανία. Σήμερα είναι αδέρφια μας Ευρυτάνες από την Αθήνα, έχουμε μηνύματα από τα Γιάννενα, από το Λάσκαβο, από παντού. Είμαστε πολύ σκληροί για να το βάλουμε κάτω. Θα σπάσουν τα μούτρα τους. Γεια σας! Νερό! Δημόσιο αγαθό! Νερό! Δημόσιο αγαθό! Νερό!